αξία των νησιωτικών συμπλεγμάτων της χώρας όσον αφορά τη βιοποικιλότητα είναι πάρα πολύ σημαντική, διότι λόγω της απομόνωσης παρουσιάζουν μεγάλο ενδυμισμό και έχουν πάρα πολλά σπάνια είδη τόσο σε εθνικό όσο και σε παγκόσμιο επίπεδο. Το πρόγραμμα Νησιωτικότητα και Βιοποικιλότητα έχει ως φυσικό αντικείμενο την υλοποίηση δράσεων για την προστασία και διατήρηση της βιοποικιλότητας στις περιοχές ευθύνης της Μονάδας Διαχείρισης Προστατευόμενων Περιοχών Νοτιοανατολικού Αιγαίου, το ΦΠΚ. Το πρόγραμμα στοχεύει στην υλοποίηση δράσεων ώστε να εκτιμήσουμε την κατάσταση διατήρησης ειδών και τύπων οικοτόπων, οι οποίοι αυτή τη στιγμή έχουν άγνωστη ή μη ικανοποιητική κατάσταση διατήρησης. Για τις ανάγκες του προγράμματος κρίθηκε σκόπιμο να αποκτηθεί ένα ταχύπλο σκάφος ανοιχτής θαλάσσης, ώστε να μπορέσουμε να ολοκληρώσουμε τις αιματοληψίες και τις έρευνες σε απομακρυσμένες βραχονησίδες της περιοχής. Αυτό ήταν πάρα πολύ σημαντικό, διότι μπορέσαμε να κάνουμε πιο εμπεριστατωμένες μελέτες και θα μας βοηθήσει στο μέλλον για ανάλογες έρευνες που έχει προγραμματίσει ο ΦΠΚ. Είμαστε στο αρχιπέλαγος μεταξύ Ρόδου και Χάλκης. Υπάρχουν πολλές νησίδες, τις οποίες έχουμε αναπαραγωγή μαυροπετρίτη και θαλασσοπουλιών. Ο μαυροπετρίτης, το γεράκι που στα νησιά το λέμε και βαρβάκι, είναι ένα είδος ιδιαίτερα προσαρμοσμένο στις συνθήκες του Αιγαίου και της Μεσογείου γενικότερα. Φωλιάζει στο έδαφος, σε ακατοίκητες νησίδες. Η κλιματική αλλαγή με τα περισσότερα περιστατικά καύσωνα που έχουμε τα τελευταία χρόνια τον έχει επηρεάσει αρνητικά και για τον λόγο αυτό ξεκινήσαμε εδώ και αρκετά χρόνια μια διαχειριστική παρέμβαση, δημιουργώντας συνθήκες σκίασης στους χώρους όπου το είδος φωλιάζει, φτιάχνοντας τεχνητές φωλιές πέτρινες ή ξύλινες, προκειμένου να το βοηθήσουμε να ανταπεξέλθει σε αυτές τις δύσκολες καταστάσεις των καυσώνων των καλοκαιρινών. Η ιδιαιτερότητα του είδους αυτού είναι ότι όταν κάθεται και κλωσάει τα αυγά του, δεν τα κλωσάει για να τα ζεστάνει, αλλά για να τα δροσίσει λόγω των ακραίων θερμοκρασιών τον Ιούλιο και τον Αύγουστο, την περίοδο που αυτός φωλιάζει. Όταν οι φωλιές τους είναι εκτεθειμένες χωρίς σκίαση, έχουν πάρα πολύ μεγάλες απώλειες. Χάνουν δηλαδή αυγά και ίσως και νεοσούς. Θα κάνουμε επέτητα. Πόσες? Έτσι. Εγώ είμαι παραπάνω. Μάλλον απογλάβει. Η δράση αυτή έχει αποδειχθεί ότι είναι αρκετά πετυχημένη σε διάφορες περιοχές του Αιγαίου και αποφασίσαμε μαζί με τη Μονάδα Διαχείρισης Νοτιοανατολικού Αιγαίου να την επεκτείνουμε σε ολόκληρο το γεωγραφικό χώρο των Δωδεκανήσων, όπου το είδος αναπαράγεται σε πολύ καλούς πληθυσμούς. Με τη χρήση του σκάφους νήσος Σαρία και με τη βοήθεια των ανθρώπων της Μονάδας Διαχείρισης, καταφέραμε μέσα σε 3 ημέρες να καλύψουμε τις κατοίκητες νησίδες των συμπλεγμάτων Χάλκης, Ρόδου και Κάσου, περίπου 15 νησίδες, τοποθετώντας ως τώρα γύρω στις 100 φωλιές, με στόχο να φτάσουμε μέσα στους επόμενους μήνες τις 300 τεχνητές φωλιές για το μαυροπετρίτη. Εξοπλισμός και έμπειροι άνθρωποι όπως αυτοί που υπάρχουν στη Μονάδα Διαχείρισης του Ανατολικού Αιγαίου θα παίξουν πολύ μεγάλο ρόλο πλέον στις παρεμβάσεις στον χώρο του Αιγαίου. Μπορεί αυτό μελλοντικά να επεκταθεί και να γίνει μια δράση πολύ σημαντική σε ολόκληρο το χώρο του Αιγαίου, βοηθώντας έτσι βέβαια τα είδη ενδιαφέροντος.
θαλάσσια σπήλαια αποτελούν ένα από τα πιο χαρακτηριστικά οικοσυστήματα των μεσογειακών βραχωδών ακτών και της Ελλάδας. Φιλοξενούν πάρα πολύ πλούσια βιοποικιλότητα και γι' αυτό το λόγο ονομάζονται και ταμιευτήρες βιοποικιλότητας, ένας πάρα πολύ μεγάλος αριθμός από είδη σπάνια, μοναδικά αυτού του οικοσυστήματος, καθώς επίσης και είδη της βαθιάς θάλασσας ζουν σε θαλάσσια σπήλαια. Η Κάρπαθος περιβάλλεται από πολύ βαθιά νερά. Ορισμένα είδη που ζουν σε βαθύτερα νερά μπορούν να βρουν καταφύγιο στο σκοτεινό εσωτερικό των σπηλαίων, καθώς οι συνθήκες μοιάζουν με αυτές στο φυσικό τους περιβάλλον. Για την καταγραφή της βιοποικιλότητας στα θαλάσσια σπήλαια εφαρμόζουμε δύο διαφορετικά πρωτόκολλα. Ένα για τα κινητικά είδη, δηλαδή ψάρια, καρκινοειδή και άλλα, και ένα δεύτερο που είναι για τα προσκολλημένα είδη τα οποία ζουν πάνω στα τυχώματα του σπηλαίου, όπως είναι τα σφουγγάρια και τα κοράλια. Αρχικά ένας δίτης εισέρχεται στην είσοδο του σπηλαίου και επί 3 λεπτά καταγράφει όλα τα κινητικά είδη τα οποία θα δει τριγύρω του. Επαναλαμβάνει το ίδιο στο ημισκότεινο τμήμα του σπηλαίου και στη συνέχεια στο σκοτεινό τμήμα του, στο εσωτερικό του. Το πρωτόκολλο το οποίο αφορά τα προσκολλημένα είδη περιλαμβάνει τη συλλογή φωτογραφικών πλαισίων και ο δεύτερος δίτης φωτογραφίζει ώστε να μπορέσουμε να υπολογίσουμε την επιφάνεια που καλύπτει το κάθε είδος σφουγγαριού, κοραλιού και άλλων οργανισμών πάνω στα τυχώματα του σπηλαίου. Με αυτόν τον τρόπο, στη συνέχεια μπορούμε να εκτιμήσουμε ποια είναι τα κύρια είδη τα οποία ζουν στο περιβάλλον αυτό, την αναλογία ανάμεσα στα αλόχθονα προς τα αυτόχθονα είδη και να έχουμε μια καλή αποτύπωση της βιοποικιλότητας του σπηλαίου. Για να μπορέσουμε όμως να δούμε ποια είναι τα είδη τα οποία βλέπουμε, κάποιες φορές χρειάζεται να συλλέξουμε κάποια μικρά δείγματα, κάποια σφουγγάρια και άλλους οργανισμούς, ώστε να το μελετήσουμε στο εργαστήριο και να μπορέσουμε να ταυτοποιήσουμε το είδος στο οποίο ανήκει. Μελετώντας τις φωτογραφίες των πλαισίων στον υπολογιστή, μπορούμε να καταγράψουμε το ποσοστό κάλυψης των διαφορετικών οργανισμών που αναπτύσσονται πάνω στα βραχώδη τυχώματα των σπηλαίων. Εδώ, για παράδειγμα, βλέπουμε διαφορετικά είδη σφουγγαριών και δίθυρα μαλάκια. Αφού αναγνωρίσουμε τους οργανισμούς και υπολογίσουμε το ποσοστό κάλυψής τους για κάθε σπήλαιο, στη συνέχεια μπορούμε να συγκρίνουμε τα διαφορετικά σπήλαια της ίδιας περιοχής, καθώς και σπήλαια διαφορετικών περιοχών, όπως τα διαφορετικά νησιά των Δωδεκανήσων. Μία από τις δουλειές που κάνουμε στα θαλάσσια σπήλαια είναι να καταγράφουμε και να απομακρύνουμε τα σκουπίδια που βρίσκουμε μέσα σε αυτά. Στα πλαίσια της συγκεκριμένης δειγματοληψίας, ένα και μόνο σπήλαιο που διέθετε εσωτερική παραλία είχε περισσότερο από 40 κιλά σκουπιδιών, τα οποία καταγράψαμε και συλλέξαμε. Η δράση του αέρα και των κυμάτων προκαλεί τη συσσόρευση σκουπιδιών στο εσωτερικό των θαλάσσιων σπηλαίων και αυτό μπορεί να προκαλέσει πολλές διαφορετικές επιπτώσεις στο οικοσύστημα των σπηλαίων. Το συγκεκριμένο σπήλαιο, όπως και πολλά άλλα, αποτελεί χώρο ανάπαυσης και αναπαραγωγής της μεσογειακής φώκιας, η οποία αποτελεί ένα εμβληματικό είδος και προστατευόμενο. Αυτό που κάνει τα Δωδεκάνησα ιδιαίτερα ξεχωριστά είναι το γεγονός ότι έχουν ένα σημαντικό αριθμό ενδυμικών φυτών, είναι
γύρω στα 150 είδη, τα οποία απαντούν στα Δωδεκάνησα και πουθενά αλλού στον κόσμο. Στη Ρόδο θα δημιουργήσουμε 2 αποθέματα φυτών, ένα για την πεόνια και ένα για το ασυνέουμα. Είδη τα οποία είναι ενδυμικά, σπάνια και απειλούμενα. Εδώ τώρα τι έχουμε? Έχουμε εδώ ένα φυτό πεόνια. Να το. Αν τα βρίσκαμε σε φάση άνθησης, έχουν ωραιότατο λευκό άνθος. Αυτή τη στιγμή είναι στο στάδιο της καρποφορίας. Αυτή είναι η καρπή της πεόνιας, στην θέση που προηγουμένως είχαμε το άνθος, και αυτοί οι καρποί περιέχουν τα σπέρματα για την διασπορά του φυτού. Εδώ το έχουν καταφάει. Υπάρχει μεγάλη απειλή από καταναλωτές, καρτσίκια πιθανότατα, και γι' αυτό το λόγο πρέπει να ληφθούν κάποια μέτρα για την αντιμετώπιση αυτής της απειλής. Βλέπουμε εδώ πάλι ένα ενήλικο άτομο το οποίο έφτασε στο αναπαραγωγικό στάδιο, αλλά όλο του το φύλλωμα έχει φαγωθεί. Παρά το γεγονός ότι κατάφερε να δέσει καρπούς, οι καρποί αυτοί έχουν αποβληθεί, έχει σταματήσει η ανάπτυξή τους. Ωστόσο, έχουμε εντοπίσει άλλους καρπούς, όπως θα δούμε, πιο ώριμους, και βλέπουμε σε σύγκριση πως είναι ο αποβληθής καρπός και η αντίστοιχη ή η ώριμη καρπή. Είμαστε τυχεροί, φαίνεται ότι ο καρπός έχει ώριμα σπερματάκια, τα οποία θα δώσουν τα νέα φυτά την επόμενη χρονιά. Βρισκόμαστε στο σημείο όπου η πεόνια της Ρόδου έχει τη μεγαλύτερη πυκνότητα. 2 στοιχεία δημιουργούν αυτό το φαινόμενο εδώ. Το ένα είναι η πυκνή παρουσία του κυπαρισιού, κάτω από το οποίο αναπτύσσεται το είδος, καθώς επίσης και η ύπαρξη της σκήτης του ποταμού, όπου η υψηλή υγρασία που δημιουργεί κατά τους φθινοπορεινούς μήνες διευκολύνει την ανάπτυξη και την αναπαραγωγή του είδους. Για τα φυτά αυτά θα οριοθετήσουμε 2 μικρές περιοχές, τις οποίες τις ονομάζουμε μικροαποθέματα φυτών, μέσα στις οποίες βρίσκεται ένα σημαντικό μέρος του πληθυσμού. Θα γίνεται παρακολούθηση του μεγέθους του πληθυσμού, της ποιότητας του ενδιαιτήματος, των απειλών και των πιέσεων που ασκούνται στην περιοχή, με απότερο στόχο την βελτίωση της κατάστασης διατήρησής τους. Εκτιμούμε ότι η δημιουργία του μικροαποθέματος για την πεόνια θα συμβάλλει στη βελτίωση της κατάστασης διατήρησης του είδους, εφόσον θα αντιμετωπίσει τους κινδύνους και τις απειλές που διατρέχει το είδος. Βρισκόμαστε στο σκάφος της μονάδας του Νοτιοανατολικού Αιγαίου και στόχος μας είναι να επισκεφθούμε 4 νησιά των Δωδεκανήσων, έτσι ώστε να μελετήσουμε και να αξιολογήσουμε την κατάσταση 10 μεγάλων νησιωτικών υγροτόπων. Συγκεκριμένα θα πάμε στην Ρόδο, στην Κο, στην Αστυπάλαια και στη Λέρο. Οι νησιωτικοί υγρότοποι είναι πολύ σημαντικοί βιότοποι, γιατί αποτελούν οάσεις βιοποικιλότητας για τα νησιά. Αποτελούν σημεία τα οποία μαζεύονται τα είδη της πανίδας για φωλεοποίηση, για προμήθεια νερού. Αλλά πολύ σημαντικό επίσης είναι ότι αποτελούν σταθμούς στα μεταναστευτικά πτηνά της πατρίδας μας. Βρισκόμαστε στην εκβολή του ποταμού Γαδουρά, το οποίο είναι ένα φυσικό υγροτοπικό οικοσύστημα πολύ σημαντικό για τη διατήρηση της βιοποικιλότητας της πανίδας της περιοχής. Εδώ έχουμε ένα λιμνίο 3150. Είδος.
Μέσα είναι το Ζανικέλια παλούστρης. Ποσοστό? 10%. Αν και πολύ σημαντικό υγροτοπικό οικοσύστημα, η έκτασή του έχει συρρικνωθεί σημαντικά εξαιτίας της κατακράτησης του νερού από το φράγμα, με αποτέλεσμα την απώλεια της βιοποικιλότητας πολλών ζώων και φυτών. Είμαστε στη φραγμολίμνη Γαδουρά, μια τεχνητή λίμνη που έχει κατασκευαστεί με 2 φράγματα, αλλά δεν είναι μια απλή δεξαμενή νερού. Στην περιφέρειά της έχουν αναπτυχθεί διάφοροι τύποι βλάστησης, οι οποίοι πλέον φιλοξενούν διάφορα είδη της πανίδας, όπως έντομα, πτηνά και αμφίβια. Εδώ έχουμε λιγαριές, Vitex agnus castus. Ποσοστό? 10%. Τύπος οικοτόπου? Βούρλα έχουμε, 72β0. Ποιο είδος? Τριγωνικό βλαστό βλέπω, οπότε σχοενόπλεκτους λιτοράλης. Βρισκόμαστε στην σταθμομετρική κλίμακα του φράγματος Γαδουρά και θα κάνουμε δειγματοληψία νερού για να μετρήσουμε την αλατότητα στα πλαίσια της δράσης της αξιολόγησης των νησιωτικών υγροτόπων του νοτιοανατολικού Αιγαίου. Η παράμετρος της αλατότητας θα μετρηθεί για να δούμε αν ευνοείται η ανάπτυξη της υδροφυτικής βλάστησης. Η υδροφυτική βλάστηση σημαίνει δημιουργία βιοτόπων για τα ψάρια, για τα έντομα και τα πτηνά. Στόχος του συγκεκριμένου έργου είναι η χαρτογράφηση και αξιολόγηση των μεγάλων νησιωτικών υγροτόπων του νοτιοανατολικού Αιγαίου, με σκοπό να καταγραφούν οι μεγαλύτερες πιέσεις που δέχονται και βάσει αυτών να προταθούν μέτρα διαχείρισης και αποκατάστασης. Τα θαλασσοπούλια χρειάζονται τη θάλασσα για να τρέφονται, αλλά έχουν ανάγκη τη στεριά για να φωλιάσουν. Επομένως, οι μικρές ακατοίκητες νησίδες είναι πραγματικά καταφύγια βιοποικιλότητας, τα οποία προσφέρουν ηρεμία και προστασία στα είδη αυτά για να φωλιάσουν με ασφάλεια. Στις νησίδες οι άνθρωποι ερχόντουσαν από παλιά, κτηνοτρόφοι, ψαράδες, και σήμερα οι τουρίστες δένουν τα καΐκια τους, τα σκάφη τους και μέσω των σκοινιών οι αρουραίοι, ακόμα και κολυμπώντας, βγαίνουν στο νησί. Έτσι εγκαθίσταται ένας πληθυσμός αρουραίων, ο οποίος αποτελεί απειλή για τα θαλασσοπούλια, καθώς μπορεί να θηρεύσει αυγά, νεοσούς, ακόμα και ενήλικα πουλιά. Μια μέθοδος που χρησιμοποιείται παγκοσμίως για την αντιμετώπιση της θήρευσης από ξενικά είδη όπως οι αρουραίοι είναι η εξάλειψη των αρουραίων από τις νησίδες. Επιλέγουμε κάποιες νησίδες οι οποίες είναι σημαντικές για μεγάλον αριθμό θαλασσοπουλιών, μεγάλους πληθυσμούς, έτσι ώστε να αυξήσουμε την αναπαραγωγική επιτυχία των ειδών αυτών. Για να μπορέσουμε να πιστοποιήσουμε την παρουσία των αρουραίων, χρησιμοποιούμε διάφορες τεχνικές. Λοιπόν, τώρα κοιτάμε για διάφορα σημάδια. Κόπρανα αρουραίων, ίχνη, δαγκωματιές σε κουκούτσια ελιάς, θηρευμένα αυγά. Παράλληλα, βάζουμε φωτοπαγίδες για να δούμε βίντεο αν υπάρχουν ή όχι οι αρουραίοι, καθώς και κάποια δολώματα παραφίνης, τα οποία αφήνουν τα ίχνη των δοντιών τους οι αρουραίοι. Μέσα από αυτή τη δράση θέλουμε να δημιουργήσουμε ένα κατάλογο από νησίδες προτεραιότητας, γιατί φυσικά δεν θέλουμε και δεν μπορούμε να εξαλείψουμε τους αρουραίους από όλες τις νησίδες. Τώρα ήρθανε 12 παρά.
Επίσης, μπορούμε να κάνουμε και μια εκτίμηση του πληθυσμού των θαλασσοπουλιών, των διαφορετικών ειδών που φωλιάζουν στην κάθε νησίδα. Αυτό γίνεται μετρώντας από την ακτή είδη όπως είναι οι γλάροι ή οι θαλασσοκόρακες, αλλά παράλληλα ψάχνοντας για στοές από αρτέμι, μύχο ή και υδροβάτη, που είναι είδη τα οποία φωλιάζουν μέσα σε στοές και όχι πάνω στο έδαφος όπως οι γλάροι. Στην Ελλάδα υπάρχουν πολλά θαλασσοπούλια, αλλά επίσης και 3 πελαγικά είδη, ο αρτέμις, ο μύχος και ο υδροβάτης. Είναι συγγενή των άλμπατρος και ζουν κυρίως στην ανοιχτή θάλασσα. Είναι ένας αρτέμις στη φωλιά του, ο οποίος μας κοιτάει. Έχει καθαρό κίτρινο ράμφος, όχι μαύρο, οπότε ξεχωρίζει από το μύχο. Λοιπόν, θα το βάλουμε εκεί μέσα και θα βάλουμε και μια κάμερα. Δώσ' μου ένα. Σε νησίδες τις οποίες δεν μπορούμε εύκολα να προσεγγίσουμε ή να δουλέψουμε, τοποθετούμε ηχογραφικές συσκευές, οι οποίες μας δίνουν μέσω του ήχου εκτίμηση πληθυσμού για κάποια συγκεκριμένα είδη, όπως ο μύχος και ο αρτέμις. Η συνεργασία με τη Μονάδα Διαχείρισης Νοτιοανατολικού Αιγαίου σε αυτή τη δράση είναι πολύ σημαντική. Το προσωπικό έχει μεγάλες γνώσεις της περιοχής που δουλεύει και επιπλέον είναι μια μεγάλη ευκαιρία για μας να εκπαιδεύσουμε το προσωπικό σε τεχνικές που θα είναι χρήσιμες στο μέλλον για να εφαρμόζουν οι ίδιοι αυτές τις δράσεις στις περιοχές ευθύνης τους. Τα Δωδεκάνησα αποτελούν έναν ιδιαίτερο τόπο, καθώς φιλοξενούν πλούσια παράκτια οικοσυστήματα, ενώ έχουν και σημαντικά είδη ενδυμικά της πανίδας. Η Ποσειδονία είναι ένα πολύ σημαντικό οικοσύστημα για την παράκτια ζώνη, προστατεύει την ακτή από τη διάβρωση γιατί κόβει την ένταση του κύματος, βοηθάει στην αύξηση της βιοποικιλότητας και αποτελεί αποθήκη άνθρακα και είναι ένα εργαλείο για την κλιματική αλλαγή. Η Ποσειδονία δεν είναι φύκος, είναι φυτό, το οποίο έχει ρίζες, καρπούς και άνθη και είναι δείκτης υγείας του θαλασσιού περιβάλλοντος. Είναι ένα σημαντικό οικοσύστημα που έχει πολύ αργή ανάπτυξη, περίπου 2 εκατοστά το χρόνο. Η Ποσειδονία είναι αδιαμφισβήτητα το πιο σημαντικό παράκτιο οικοσύστημα που έχουμε στη Μεσόγειο. Δυστυχώς, υπόκειται σε πολύ σημαντικές πιέσεις και το αποτέλεσμα είναι να μειώνεται σχεδόν παντού. Αυτό κάνει επιτακτική την ανάγκη του να την παρακολουθούμε σε τακτά χρονικά διαστήματα. Αυτό συμβαίνει με πολλά διαφορετικά πρωτόκολλα. Το πρώτο είναι η χαρτογράφηση της έκτασής της, δηλαδή η δημιουργία ενός χάρτη όπου θα μας δείχνει τόσο τα όρια του λιβαδιού, καθώς και τα πυκνώματα και τα αραιώματα αυτού. Για την ακριβή χαρτογράφηση των λιβαδιών Ποσειδονίας γίνεται χρήση δορυφορικών παρατηρήσεων. Εδώ βλέπουμε με πράσινο χρώμα την περιοχή που χαρτογραφήθηκε από τους δορυφόρους και με κόκκινο οι γραμμές, τις οποίες θα ακολουθήσουμε με το σκάφος για να μπορέσουμε να επαληθεύσουμε το προϊόν αυτό. Κρίθηκε απαραίτητη χρήση του ειδικού σκάφους της μονάδας διαχείρισης που φέρει τα απαραίτητα εργαλεία ώστε να έχουμε μια ακριβή και ολοκληρωμένη αποτύπωση αυτού του κρίσιμου σημαντικού οικότοπου προτεραιότητας. Προσπαθούμε να μην κάνουμε καθόλου παρεκκλήσεις από την πορεία. Να κινηθούμε ευθεία, να καταγράψουμε και να το συμπληρώσουμε με την προηγούμενη μας την πορεία. Και μετά άλλη μια πορεία συμπληρωματικά και τελειώσαμε. Καλύψαμε την περιοχή πάρα πολύ καλά. Εδώ βλέπουμε μία από τις πολλές πορείες που ακολουθήσαμε με το σκάφος. Βλέπουμε το ηχόγραμμα, στα παράθυρα ξεχωρίζει πώς φαίνεται η Ποσειδονία από αυτό το όργανο και με αυτόν τον τρόπο μπορούμε να επιβεβαιώσουμε την ύπαρξή της ή την απουσία της. Εδώ στο σταθμό που φτάσαμε, πρώτα θα πάμε στο βαθύ όριο να καταγράψουμε σε τι βάθος τελειώνει το λιβάδι και το σχήμα αυτού του ορίου. Μετά θα κολυμπήσουμε μέχρι τα 15 μέτρα όπου θα μετρήσουμε την πυκνότητα του λιβαδιού, θα συλλέξουμε κάποια δείγματα τα οποία θα μεταφέρουμε στο εργαστήριο και παράλληλα θα μετρήσουμε και την κάλυψη του λιβαδιού. Είναι σημαντικό να εκτιμήσουμε και την υγεία του λιβαδιού, αυτό που ονομάζουμε την οικολογική του κατάσταση.
Χρησιμοποιούμε το επιστημονικό πλαίσιο. Μέσα στο πλαίσιο μετράμε την πυκνότητα των φύλων και κάποιες άλλες παραμέτρους μορφολογικές είτε δομικές και εκτιμούμε έτσι την υγεία του λιβαδιού και κατά πόσο έχει επηρεαστεί ή όχι από τις ανθρωπογενείς πιέσεις. Σχετικά με την Ποσειδονία, το πρόβλημα με τα ξενικά είδη και κυρίως τα είδη μακροφικών είναι ότι άπαξ και συμβεί κάτι και η Ποσειδονία λίγο αραιώσει και δημιουργήσει κενό χώρο, αυτά προλαβαίνουν, πάνε, εγκαθίστανται και αναπτύσσονται πολύ γρηγορότερα και πιο δυναμικά από ότι η Ποσειδονία, με αποτέλεσμα αυτό το λιβάδι σιγά σιγά να εξαφανιστεί. Πολύ ωραία εμπειρία, πολύ ωραίο λιβάδι. Αρκετά ασβεστοφύκη, πυκνό, με πολύ ενδιαφέρον. Πήραμε τα δείγματά μας, με το καλό τώρα να τα αναλύσουμε. Παρατηρήσαμε και σημάδια ανθρωπογενής πίεσης, πολύ τοπικής όμως κλίμακας, τα οποία κατά πάσα πιθανότητα είναι από αγκυροβόληση σκαφών αναψυχής. Έχουμε αυτά τα φαινόμενα και η λύση είναι απλή. Αγκυροβόλια φιλικά στο σύστημα της Ποσειδονίας, όπου με ασφάλεια θα μπορεί να δένει το σκάφος και να προστατεύεται από τον καιρό χωρίς να ρίχνει άγκυρα. Τα νησιά και βραχονησίδες του νοτιοανατολικού Αιγαίου είναι από τα σπουδαιότερα στοιχεία της φυσικής μας κληρονομιάς. Ο ΦΠΚ, σε συνεργασία με την επιστημονική κοινότητα της χώρας, θα συνεχίσει να μελετά, να αναδεικνύει και να προστατεύει τις περιοχές αυτές. Το καινούριο σκάφος της μονάδας μας φέρνει πιο κοντά σε αυτά τα απομονωμένα συστήματα, ιδιαίτερα στις βραχονησίδες του νοτιοανατολικού Αιγαίου. Ως εργαλείο το σκάφος θα μας επιτρέψει και να βρισκόμαστε εκεί συχνότερα και να μπορούμε να προστατεύουμε τις περιοχές αυτές σε περίπτωση που αυτό απαιτείται, αλλά κυρίως να είμαστε εκεί όσο πιο συχνά γίνεται για να παρακολουθούμε τη δυναμική των βιοκοινοτήτων τους.